να ακουστεί. Η φαντασία σου και η μουσική μας σε ταξιδεύουνε στα πέρατα της γης. Βιβλίο είναι μήπως σκηνή, μία ευχή και θα φανεί. Και οι φιγούρες μας παραμυθάδες. Ή μήπως είμαστε, ή μήπως είμαστε, ή μήπως είμαστε τρελοί τραγουδιστάδες. Αδίεση ο Πιόγκος Το ρούχλα συνέλα. Ο Σεβαστιάνος διηγείται στη γραμμή του Σι. Και το μη τραγουδάει παραμύθια η μελιά. Αδίεση ο Πιόγκος Το ρούχλα συνέλα. Ο Σεβαστιάνος διηγείται στη γραμμή του Σι. Και στο μη τραγουδάει παραμύθια η μελιά. Αδίεση ο Πιόγκος Το ρούχλα συνέλα. Ο Σεβαστιάνος διηγείται στη γραμμή του Σι. Και στο μη, Τραγουδάει παραμύθια η μελιά. και στο μη, Τραγουδάει παραμύθια η μελιά. και στο μη. Τραγουδάει παραμύθια η μελιά. Η κούκλα του κουκλοθεάτρου έχει πάρα πολύ βαθιές ρίζες μέσα στο χρόνο. Θεωρείται το πιο παλιό παιχνίδι αντικείμενο του ανθρώπου. Η κούκλα και το κουκλοθέατρο ταιριάζουν απόλυτα στην ψυχοσύνθεση του παιδιού προσχολικής ηλικίας. Κύριο χαρακτηριστικό των παιδιών αυτής της ηλικίας είναι ο νημισμός, καθώς θεωρούν ότι όλα τα άψυχα έχουν ψυχή. Η κούκλα, λοιπόν, μιλάει κατευθείαν στην ψυχή του παιδιού, βρίσκοντας πρόσφορο έδαφος και δημιουργώντας ένα ανοιχτό κανάλι επικοινωνίας. Η κούκλα, μέσα από αυτά που θα πει, μπορεί να εισακουστεί και να πει όλα όσα θα ήθελε να πει η παιδαγωγός. Το παιδί, ως θεατής μιας παράστασης κουκλοθεάτρου, μπαίνει σε έναν κόσμο μαγικό και φανταστικό, συγκινείται και αναγνωρίζει δικά του χαρακτηριστικά στους ήρωες, ταυτίζεται, γεμίζει αισιοδοξία, ψυχαγωγείται και επικοινωνεί. Η μεγαλύτερη όμως επίδραση του κουκλοθεάτρου ασκείται στο παιδί όταν γίνει το ίδιο δημιουργός, φτιάξει δηλαδή τη δική του κούκλα, αλλά και συμμέτοχος στην όλη διαδικασία μέχρι το ανέβασμα της παράστασης του κουκλοθεάτρου. Έτσι τα παιδιά από θεατές γίνονται δημιουργοί. Αυτό που μας ενδιαφέρει σε μια παράσταση κουκλοθεάτρου ανεβασμένη από παιδιά δεν είναι τόσο το αποτέλεσμα, αλλά η διαδικασία και όλα όσα προσφέρει η διαδικασία αυτή στα παιδιά που συμμετέχουν. Μια κούκλα κουκλοθεάτρου λοιπόν δεν είναι ένα παιχνίδι, μια κοινή κούκλα, ούτε ένα κομψοτέχνημα. Δεν είναι τίποτα ώσπου να γίνει ένας ηθοποιός, ώσπου να ζωντανέψει. Υπάρχει για να ζήσει, για να κινηθεί, για να μιλήσει και για να επικοινωνήσει με τα παιδιά. Οι τύποι της κούκλας του κουκλοθεάτρου είναι οι εξής. Η γαντόκουκλα που φοριέται στο χέρι σαν γάντι. Η κούκλα με ξύλινο ραβδί μαρότα που κινείται με ένα ξύλινο ραβδί που διαπερνάει το σώμα και καταλήγει στο κεφάλι και στερεώνεται, όπως μας αποκαλύπτει και το όνομα μαρότα που σημαίνει σκύπτρο στο κεφάλι. Οι μαριονέτες είναι ολόσωμες κούκλες με κινούμενα μέλη. Από διάφορα σημεία της κούκλας ξεκινούν σπάγγιοι νήματα που καταλήγουν στο χειριστήριο που κρατάει ο μαριονετίστας. Οι κούκλες μπουνράκου, που είναι ολόσωμες φιγούρες περίπου στα 2/3 του φυσικού ανθρώπινου μεγέθους και οι χειριστές της βρίσκονται πίσω από αυτές και τις κινούν. Οι δαχτυλόκουκλες είναι από ύφασμα ή χαρτόνι και προσαρμόζονται στα δάχτυλα. Οι φιγούρες του θεάτρου σκιών είναι επίπεδες φιγούρες με αρθρωτά μέλη που κινούνται με ξυλαράκια. Η ιδιαιτερότητα αυτής της φιγούρας είναι ότι μας ενδιαφέρει η σκιά της. Στις παρακάτω εικόνες θα παρακολουθήσουμε μερικά παραδείγματα αυτών των τύπων κούκλας. Έλα βρε μπαμπά, πες το! Είμαι ακόμα παιδί και έχω μία ψυχή αθώα. Δεν κοιτώ αριθμούς, ηλικίες, καιρούς και μητρώα. Είμαι ακόμα παιδί και έχω πάλι βρεθεί στο παιχνίδι μου το γνώριμο. Κι ας με λένε όλοι ανώριμο. Δεν μεγαλώ
τρομάζω. Κι αν πολύ σ' αγαπώ, δεν μπορώ να στο πω, δηλιάζω. Είμαι ακόμα παιδί και έχω πάλι βρεθεί στο παιχνίδι μου το γνώριμο. Κι αν με λένε όρια ανώριμο. Δεν μεγαλώνω, μικρός θα μείνω στο θύλωνο. Θα ζω αντίστροφα το χρόνο, θα κάνω πράγματα τρελά. Δεν μεγαλώνω, μικρός θα μείνω στο θύλωνο. Θα νευριάζω, θα θυμώνω και θα πετάω στα ψηλά. Δεν μεγαλώνω. Δεν μεγαλώνω, μικρός θα μείνω στο θύλωνο. Θα ζω αντίστροφα το χρόνο, θα κάνω πράγματα τρελά. Δεν μεγαλώνω, μικρός θα μείνω στο θύλωνο. Θα νευριάζω, θα θυμώνω και θα πετάω στα ψηλά. Δεν μεγαλώνω. Εκείνο που με τρώει, εκείνο που με σώζει, είναι που ονειρεύομαι σαν τον Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις φρικτές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σεντονάκι, λάμπα μου τρελή, ποια αγάπη τα είχα μας φυσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάει. Σαν σκιές γλιστρούν λόγια και εικόνες, κάρα σκουπιδιάρικα φεύγουν οι χειμώνες. Αν δεν τρέπεσαι να κάθισες πίσω, έλα στην παράσταση να σε γιουχαρίσω. Λευκό μου σεντονάκι, λάμπα μου τρελή, ποια αγάπη τα θα μας φυσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάει.